εδώ απόψε να γνωρίσουμε το μυθιστόρημα του Γιώργου του Αγγελόπουλου, το έγκλημα χωρίς τιμωρία. Θα μιλήσει απόψε ο κύριος Θάνος Καψάλης και ο επιμελητής του βιβλίου, ο κύριος Γιώργος Ξανθάκος, ο άρτη αφιχτής, που μας λαχτάρισε, και θα απαγγείλει αποσπάσματα ο κύριος Θωμαίδης. Ευχαριστώ πολύ και δίνω το λόγο στον κύριο Καψάλη πρώτα. Καλησπέρα λοιπόν. Θα ξεκινήσω με κάτι το οποίο ενδεχομένως να φανεί σχολαστικό, αλλά δεν θα είναι και θα αλλάξω αρκετά γρήγορα τόνο. Το 1888 ο Φρίντριχ Έγγελς είχε γράψει σε μία φίλη του, σε ένα γράμμα, ότι έμαθα από τον Μπαλζάκ για τη γαλλική κοινωνία όσα δεν μου έμαθαν όλοι οι ειδικοί εκείνη την εποχή, οικονομολόγοι, στατιστικολόγοι και κοινωνιολόγοι. Ήθελε με αυτόν τον τρόπο να της πει ότι η λογοτεχνία παρέχει και μια μορφή γνώσης. Παραφράζοντας λοιπόν τον Έγγελς, θα έλεγα εγώ που προέρχομαι από τη δημόσια εκπαίδευση, συνεπώς δεν γνωρίζω τον χώρο των επιχειρήσεων, των μεγάλων εταιρικών ομίλων, ότι όσα μου έμαθε το βιβλίο αυτό για τον κόσμο των εταιρικών ομίλων, δεν θα μου τα μάθαιναν τόμοι εκλαϊκευμένων βιβλίων, οικονομίας, management επιχειρήσεων κτλ. Σας έκασα από τα μούτρα πριν καν συστηθώ. Το πρώτο πράγμα λοιπόν που οφείλω να σας πω είναι το γιατί βρίσκομαι εγώ εδώ πέρα. Με τον Γιώργο με χωρίζουν 45 περίπου χρόνια φιλίας. Είχαμε χαθεί για ένα χρονικό διάστημα. Η πρώτη μας γνωριμία ανάγεται τότε, πριν 45 χρόνια, όπου βρεθήκαμε κατά μεσής του Θεσσαλικού κάμπου, την ίδια, αν θυμάμαι καλά, ημέρα, για να υπηρετήσουμε την στρατιωτική μας θητεία στην 110 πτέρυγα μάχης. Δεν είχαμε και πολύ χρόνο στη διάθεσή μας, καθημερινές σκοπιές, αγκαρίες κτλ. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, όταν βρίσκαμε χρόνο, συζητούσαμε και επίσης διαβάζαμε. Εγώ προσπαθούσα να κουτσογράψω και κάτι. Αλλά, για να είμαι ειλικρινής, ο Γιώργος με τον οποίο έκανα παρέα ήταν φίλος μου και τον αγαπούσα, συζητούσαμε πολύ, διάβαζε και εκείνος, δεν τον θυμάμαι όμως ποτέ να προσπάθησε να γράψει κάτι ή να μου εκμυστηρευτεί τη διάθεσή του να γράψει κάποτε ένα βιβλίο. Αλλά φαίνεται ότι μερικές φορές τα πράγματα έρχονται ανάποδα. Λέγομαι λοιπόν Θάνος Καψάλης, είμαι πρωτίστως βιολόγος, εκπαιδευτικός και η παρουσίαση την οποία είχατε στα χέρια σας λέει ότι είμαι και συγγραφέας. Δεν τον φέρω πολύ πρόθυμα τον τίτλο αυτό και θα σας πω για ποιο λόγο. Γιατί όποτε απετόλμησα στα 3 βιβλία τα οποία έχω γράψει, εκτός από τα εκπαιδευτικά, τα οποία αναφέρονται στην ιστορία της βιολογίας, να προσδώσω μία λογοτεχνική υπόσταση στα βιβλία αυτά, έφτασα στο κατόφλι της λογοτεχνίας, είδα την πόρτα, αλλά δρομέως άλλαξα κατεύθυνση, έχοντας συνείδηση ότι δεν έχω κανένα ταλέντο, καμία επάρκεια για τη δουλειά αυτή. Είπαμε όμως ότι τα πράγματα αλλάζουν, έτσι. Ο Γιώργος λοιπόν τη χτύπησε την πόρτα αυτή και θα διαπιστώσετε όσοι αγοράσετε το βιβλίο, όπως είχατε διαπιστώσει και όταν αγοράσετε και το προηγούμενο από αυτό, ότι η λογοτεχνία τον καλοδέχτηκε. Του άνοιξε διάπλατα τις πόρτες της και μπορεί να φέρει και τον τίτλο του συγγραφέα χωρίς βάρος, σε αντίθεση με μένα.
Γιατί τον καλοδέχτηκε η λογοτεχνία στο τελευταίο του βιβλίο? Νομίζω είναι απλό. Αν ανατρέξετε στην πρόσφατη λογοτεχνία, πολύ δύσκολα θα συναντήσετε ένα έργο το οποίο να αναφέρεται στον κόσμο των επιχειρήσεων. Έχουμε λογοτεχνικά έργα με ποικίλα αντικείμενα, τις ταυτότητες, τη γυναικεία απελευθέρωση και πάει λέγοντας. Έχουμε ελάχιστα βιβλία για τον κόσμο των επιχειρήσεων και μάλιστα τον κόσμο των σύγχρονων εταιρικών ομίλων. Ήτανε λοιπόν να μην τον καλοδεχτεί όταν καθούσε στα χέρια της ένα τόσο σπουδαίο άνοιγμα προς αυτήν. Βιολόγος είμαι, το είπα, ούτε ιστορικός της λογοτεχνίας είμαι, ούτε πολύ περισσότερο κριτικός. Νομίζω ότι υπάρχουν εξηγήσιμοι λόγοι για τους οποίους η λογοτεχνία του 19ου κυρίως αιώνα ήταν πολύ εστιασμένη στην επιχειρηματικότητα. Πρώτα απ' όλα ήταν ένας αιώνας δραστικών, ραγδαίων μεταβολών, που για να γίνει προσλήψιμος και κατανοητός χρειαζόταν τη λογοτεχνία του. Υπήρχε λοιπόν μια όθηση προς τη γραφή λογοτεχνικών έργων που αφορούν την επιχειρηματικότητα. Θα πω όμως και κάτι βέβαιο. Υπήρχε και μια ευκολία. Αν ο Μπαλζάκ ήταν στις μέρες μας, θα έγραφε τα αριστουργήματά του με πολύ μεγαλύτερη δυσκολία από αυτά τα οποία τα έγραψε ο Γιώργος. Γιατί? Θέστε γιατί. Γιατί ο Μπαλζάκ είχε εμβληματικούς ήρωες. Είχε βιομήχανους. Είχε ιδιοκτήτες σιδηροδρόμων. Είχε τοκογλύφους. Και παράλληλα είχε και πράγματα. Εργοστάσια, φουγάρα, σιδηροδρομικές γραμμές. Είχε δηλαδή ό,τι χρειάζεται ένας λογοτέχνης ως πρώτη ύλη για να φτιάξει το έργο του. Ο Μπαλζάκ τι θα είχε σήμερα στα χέρια του αν θα ήθελε να γράψει λογοτεχνία για τους εταιρικούς ομίλους? Αυτό το λίγο που είχε και στα χέρια του ο Γιώργος. Και γιατί είναι λίγο? Ο κόσμος των εταιρικών ομίλων είναι μεγάλος, γραφειοκρατικός, χαόδης και πάρα πολύ ασαφής. Δεν υπάρχουν οι εμβληματικές προσωπικότητες που υπήρχαν στη βιομηχανία του 19ου αιώνα. Αλλά θα έλεγα ότι δεν λείπουν μόνο οι προσωπικότητες από τη σύγχρονη εποχή, λείπουν και τα μεγάλα, άμεσα, ηθικά διλήμματα. Πίσω από μια πολύ μεγάλη απόλυση εργατών στο 19ο αιώνα θα έβρισκε κανείς έναν αδίστακτο βιομήχανο, κεφαλαιοκράτη. Πίσω από το άνοιγμα εργασιών, νέων αγορών και την ευημερία μπορεί να βρει και έναν άλλον βιομήχανο, ο οποίος ήταν οραματιστής. Υπάρχουν στον απρόσωπο κόσμο των εταιρικών ομίλων τέτοιες προσωπικότητες σήμερα? Δεν νομίζω ότι υπάρχουν, τουλάχιστον στον βαθμό που υπήρχαν τότε. Υπάρχει και κάτι άλλο όμως, το οποίο θα δυσκόλευε τον σύγχρονο λογοτέχνη ώστε να αναφερθεί στους εταιρικούς ομίλους. Οι άνθρωποι των εταιρικών ομίλων που είναι στις υψηλές βαθμίδες, οι CEO, οι manager, οι σύμβουλοι κτλ. Είναι άνθρωποι οι οποίοι αναμφισβήτητα κατέχουν στα χέρια τους μεγάλη εξουσία, πραγματική εξουσία. Μόνο που η εξουσία αυτή δεν είναι εμπράγματη ή δεν είναι κυρίως εμπράγματη. Δεν υπάρχει κατοχή των μέσων παραγωγής πάνω στην οποία εδραιώνεται.
υπάρχει μια διαχειριστική ικανότητα. Να τα καταφέρουν πάρα πολύ καλά, με Excel, με PowerPoint, με αλγόριθμους, με αγορές, με επενδύσεις, αλλά κεφάλαιο και μέσο παραγωγής, κατά αναλογία αυτού που υπήρχε το 19ο αιώνα, δεν υπάρχει. Και δεν είναι μόνο αυτό. Αυτή η εξουσία η οποία δεν είναι πράγματι, δεν έχει ποτέ την απόλυτη δύναμη να κάνει τα πράγματα όπως ακριβώς θα ήθελε. Δεν είναι δηλαδή, θα έλεγα, εντελώς απόλυτη. Και επίσης, ένα χαρακτηριστικό νομίζω, είναι ότι αν χρειαστεί ο μάνατζερ να κάνει κάποια επιλογή, από την οποία, ας πούμε, θα κρυφτεί η ζωή δεκάδων, εκατοντάδων ανθρώπων, δεν είναι αυτός ο οποίος επομίζεται άμεσα, καθαρά και απόλυτα την ηθική ευθύνη της πράξης του. Είναι κάτι το οποίο διαχέεται επιμέρους. Μήπως σας κούρασα? Όχι. Λοιπόν. Θα έλεγα και κάτι ακόμα για τον κόσμο των σύγχρονων εταιρικών ομίλων. Ένας επιχειρηματίας μπορεί να ήταν ηθικός, ενάρετος, ανήθικος ή αδίστακτος. Ένας μάνατζερ δεν μπορεί να είναι ούτε περισσότερο ηθικός, ούτε περισσότερο ανήθικος, ούτε περισσότερο ενάρετος από ότι είναι ο γιγαντιαίος μηχανισμός στον οποίο μετέχει. Άρα εκ των πραγμάτων, ως μυθιστορηματικός ήρωας, έχει στα χέρια του μια αρκετά περιορισμένη ηθική ισχύ για να τον διαπραγματευτεί ως πρόσωπο, ως ήρωα, ο λογοτέχνης. Αυτά λοιπόν αναφορικά με τις δυσκολίες του να γράψει κανείς μυθιστόρημα για τους σύγχρονους εταιρικούς ομίλους. Ο Γιώργος τα κατάφερε. Και τα κατάφερε κάνοντας μια πολύ υψηλή, θα λέει κανείς, ανάλυση, έστω και αυτών των λιγότερων σε σχέση με τους παλιούς επιχειρηματίες, ηθικών διλημμάτων, ενώπιον των οποίων έρχονται τα στελέχη των επιχειρήσεων και οι μάνατζερ. Τελείως αυθαίρετα τα χωρίζω σε δύο κατηγορίες. Υπάρχουν τα μικρής κλίμακας ηθικά διλήμματα. Να ανακοινώσω εγώ την απόφασή μου ότι θα απολυθεί ο τάδε υφιστάμενος ή να το αναθέσω στον υπεύθυνο Human Resources, HR τον λέτε, στον HR. Είναι ηθικό δίλημμα. Κάποιοι έχουν το θάρρος και το λένε οι ίδιοι, ως εδώ ήταν. Κάποιοι το αναθέτουν στον HR. Να πειράξω λιγάκι το Excel με τις πωλήσεις ή με τις εξαγορές, προκειμένου να μην στεναχωρηθεί η μητρική εταιρεία, ή να το αφήσω πραγματικό. Να περικόψω λίγο χρόνο από τον χρόνο που δίνω στην οικογένειά μου, προκειμένου να αποδείξω την εταιρική μου αφοσίωση και να διασφαλίσω τη θέση μου, ή όχι. Εκείνο το μυστικό το οποίο τυχαία ήρθε υπόψη μου, να το χρησιμοποιήσω εις βάρος του ανταγωνιστή μου τώρα, κάποια άλλη στιγμή ή καθόλου. Αυτά είναι τα μικρά ηθικά διλήμματα που όσο μου επέτρεψε το βιβλίο, και όχι γνώση, γιατί εγώ δεν έχω γνώση και εμπειρία του χώρου, όσο μου επέτρεψε το βιβλίο του Γιώργου, πρέπει να τίθενται. Και εκτός από αυτά τα μικρής κλίμακας ηθικά ερωτήματα, με τα οποία ασχολήθηκε ο Γιώργος, υπάρχουν και τα μεγαλύτερα. Η Τασούλα, η φίλη μου αριστερά, είναι δασκάλα. Δεν ήταν δασκάλα μόνο μαθητών, ήταν και δασκάλα καθηγητών. Έχει αφήσει πίσω της κάποιους μαθητές που άνθησαν και κάποιους καθηγητές που άνθησαν, σας διαβεβαιώ.
Ένας παπουτσής αφήνει τα ζευγάρια των παπουτσιών, τα οποία έχει φτιάξει. Ένας μάνατζερ τι αφήνει? Μια εξαγορά πολύτιμη για την εξέλιξή του και πολύτιμη για την εταιρεία στην οποία μετήχε, που χάρη στις ενέργειες του πέτυχε. Δεύτερον, από αυτά τα υπαρξιακά που λέω διλήμματα, οι άνθρωποι είναι αυτό που κάνουν. Η Τασούλα και εγώ είμαστε δάσκαλοι. Ο άλλος είναι δημοσιογράφος, ο άλλος είναι παντοπόλης, ο άλλος είναι γιατρός. Πώς προσδιορίζουν τον εαυτό τους τα στελέχη των επιχειρήσεων και πώς τον προσδιορίζουν όταν πολύ συχνά, κάθε 2-3 χρόνια, αλλάζουν εταιρεία, αλλάζουν αντικείμενο. Από την υπόστασή της ως ανθρώπων, τι είναι αυτό το οποίο μένει και μεταβιβάζεται και μεταφέρεται από τη μια εταιρεία στην άλλη. Υπάρχει λοιπόν ένα θέμα για το πώς νοηματοδοτείται η ζωή του ο άνθρωπος των μεγάλων επιχειρήσεων. Προς Θεού, μην βγάλετε το συμπέρασμα ότι εγώ είμαι κατά των μεγάλων επιχειρήσεων και κατά των εταιρικών ομίλων. Μπορούν να συμβάλλουν αποφασιστικά στην παραγωγή ευημερίας. Για ανθρώπους μιλάμε τώρα και δεν μιλάμε ούτε για νόμους αγοράς, ούτε για κοινωνικο-πολιτικά συστήματα. Φύγει λοιπόν ο φίλος μας ο Γιώργος και αυτά τα υπαρξιακά μεγάλα ερωτήματα. Και τώρα θα κλείσω με κάτι υποθετικό. Πέστε ότι δεν είμαστε στο 2026, είμαστε στο 1950. Και ότι δεν ήμασταν στην Ελλάδα, ότι ήμασταν στην Αμερική. Και μάλιστα στο Hollywood. Ο Γιώργος λοιπόν έχει στα χέρια του ένα μυθιστόρημα και παρουσιάζεται ενώπιον από αυτούς τους εμβληματικούς χρηματοδότες παραγωγούς του Hollywood. Αυτός κάθεται στην κορυφή του θηριώδους γραφείου του και ακριβώς απέναντι κάθεται ο Γιώργος. Ο Γιώργος του δίνει το βιβλίο και του λέει: θέλω να γυριστεί ταινία. Και ο άλλος τον κόβει πολύ γρήγορα και του λέει: πες μου σε 5 γραμμές, με 5 γραμμές, σε 5 λεπτά όσο έχω χρόνο, τι αφορά ιστορία. Και ο Γιώργος του λέει: είναι η ιστορία ενός τελέχους, το οποίο είναι πολύ πικραμένο, διότι εξαιτίας των ενεργειών του ραδιοργού πεθερού του, έχασε τη γυναίκα του, έχασε τη δουλειά του. Και όλη αυτή η ιστορία έγινε με τη συνέργεια 3 φίλων επιχειρηματιών του πεθερού του, στους οποίους είχε εργαστεί ο ήρωας του βιβλίου, λέει στον παραγωγό ο Γιώργος. Θα του πει όμως ότι κάποια στιγμή τα πράγματα αλλάξαν. Και ο αδικημένος και χωρισμένος από τη γυναίκα του και το χωρισμένο από τη γυναίκα του στέλεχος ξανάρχεται στο προσκήνιο και πιάνει την καλή. Οπότε τον κατατρίχει μια αιμονή. Τον κατατρίχει η αιμονή να εκδικηθεί αυτούς που τον αδίκησαν, αλλά να φέρει και στο φως το θανατηφόρο μυστικό το οποίο τους κρατούσε ενωμένους. Αν σταματούσα αυτή την υπόθεση την οποία κάνω, εύλογα κάποιος θα μπορούσε να μου πει: τώρα αυτό που μας είπες, τι σχέση έχει με το μυθιστόρημα? Αυτό είναι το μυθιστόρημα. Για αυτά τα πράγματα μιλάει το μυθιστόρημα. Μιλάει για την έννοια της δικαιοσύνης, μιλάει για την έννοια της εξουσίας, γιατί αν η εξουσία στα χέρια κάποιου σε ένα τέτοιο επιχειρηματικό όμιλο μπορεί να κάνει τη δικαιοσύνη να μοιάζει εκδίκηση, μιλάει για την αποκάλυψη μυστικών, μιλάει δηλαδή για μια βαθύτερη ουσία του ανθρώπου, που παραμένει άνθρωπος και ας είναι ένα χρυσοπυρωμένο γρανάζι που ξέρει ότι είναι αναλώσιμο, και μια ουσία την οποία κανένα Excel, κανένα PowerPoint δεν θα μπορούσε να αποκαλύψει. Όταν λοιπόν τέλειωνε η συνέντευξη του Γιώργου, η υποθετική συνέντευξη με τον παραγωγό, είμαι βέβαιος ότι ο παραγωγός θα του έλεγε: μπράβο, αυτό είναι κινηματογράφος. Εγώ λοιπόν λέω: μπράβο, αυτό είναι λογοτεχνία.
Και ζηλεύω και συγχαίρω τον φίλο μου τον Γιώργο, που τόλμησε να χτυπήσει μια πόρτα, την οποία εγώ ποτέ δεν διανοήθηκα. Να είστε καλά. Καλησπέρα σας και από μένα. Εγώ συνηθίζω όταν γίνονται τέτοιες παρουσιάσεις να μιλάω μέσα από χειρόγραφο. Ίσως γιατί έτσι νομίζω ότι κρατάω μια συνέχεια που δεν θα μπορούσα να την κάνω, να την κρατήσω ίσως. Αν τα έλεγα προφορικά. Λοιπόν, αυτά τα στοιχεία που άκουσα στο τέλος, αυτά είναι που πραγματικά είναι τα σοβαρά στοιχεία του μυθιστορήματος. Στο τέλος της εισήγησης του φίλου εδώ πέρα. Το μυθιστόρημα λοιπόν του Γιώργου Αγγελόπουλου, έγκλημα χωρίς τιμωρία, είναι μια ιστορία για τον κόσμο των επιχειρήσεων και των επιχειρηματιών. Μια υπόθεση με ανταγωνισμούς, ίντρικες, προσπάθειες πλουτισμού με θεμιτά και αθέμητα μέσα, καριέρες που βασίζονται σε καταπρόσωπο, αλλά και πισόπλατα μακαιρώματα αντιπάλων. Βλέπουμε ανθρώπους αδίστακτους που μπορούν να φτάσουν ακόμη και στο έγκλημα, προκειμένου να πετύχουν τους στόχους που έχουν θέσει. Από την άλλη υπάρχουν στελέχοι και επιχειρηματίες που πρεσβεύουν ότι ένας ανταγωνισμός και μια οικονομική ανάπτυξη μπορούν να έχουν καλύτερο και μονιμότερο μέλλον όταν βασίζονται σε κοινά αποδεκτούς κανόνες, έστω και αν αυτοί ορισμένες φορές είναι σκληροί για κάποιους εργαζόμενους. Μια ιστορία που διαδραματίζεται στην Ελλάδα, αλλά τα νήματά της απλώνονται στη Γαλλία, την Ιταλία, την Ισπανία και άλλες ευρωπαϊκές χώρες, για να φτάσουν έως την Αμερική. Το βασικό πρόσωπο σε αυτό το μυθιστόρημα είναι ο Πέτρος Δημητρόπουλος, ένα υψηλόβαθμο στέλεχος επιχειρήσεων με μεγάλες δυνατότητες, γνώσεις και ιδέες. Εφευρετικός, ξέρει να συνδυάζει θεωρία και πράξη, καθώς και να επιλέγει τα κατάλληλα πρόσωπα που θα τον πλαισιώσουν. Ως εδώ όλα καλά. Όμως υπάρχει κάποιος που τον αστρέφεται και τον πολεμάει συστηματικά. Είναι ο Γιώργος Τερζόγλου Πεθερός. Η κόρη του η Ιωάννα είναι ο μεγάλος έρωτας του Πέτρου, αλλά για τον Τερζόγλου ο γαμπρός του είναι πολύ λίγος για την κόρη του. Θεωρεί ότι οι ικανότητές του είναι πολύ περιορισμένες και όντας και ο ίδιος επιχειρηματίας στον ίδιο χώρο, του λέει συνέχεια ότι δεν διαθέτει την απαιτούμενη πείρα για να τον πάρει στα σοβαρά. Εκείνο το διάστημα ο Πέτρος εργάζεται σε μια εταιρεία όπου ο διευθυντής είναι κάποιος Αντωνόπουλος, φίλος του Τερζόγλου. Ο Αντωνόπουλος τον υποτιμάει και δεν του δίνει τις ευκαιρίες που δικαιούται, ενώ όλη η αγορά ξέρει ότι σε εκείνον οφείλεται η ανάπτυξη της εταιρείας του αφεντικού του. Στο μεταξύ ο Τερζόγλου με τα πολλά καταφέρει να χωρίσει η κόρη του τον Πέτρο. Στη συνέχεια, ύστερα από κάποια δυσάρεστα γεγονότα, ο Πέτρος μένει άνεργος και αναγκάζεται να ξενιτευτεί. Με τη βοήθεια ενός φίλου βρίσκει μια θέση στο Παρίσι σε μια θυγατρική ελληνικής εταιρείας. Εκεί συνδέεται με μια πλούσια Γαλλίδα, αποκτάει σημαντικές γνωριμίες και μετά από κάποιο διάστημα του δίνεται η ευκαιρία να επιστρέψει στην Ελλάδα. Ο επαγγελματίας που τον καλεί να δουλέψει για αυτόν λέγεται Πατέλης. Είναι φίλος του Τερζόγλου, του πρώην πεθερού του, αλλά και ανταγωνιστής του. Επίσης είναι φίλος του Αντωνόπουλου. Αυτά τα τρία πρόσωπα, Τερζόγλου, Πατέλης και Αντωνόπουλος, θα παίξουν καθοριστικούς ρόλους στη ζωή του Πέτρου, αλλά και στην εξέλιξη της ιστορίας. Καθώς ανελίσσεται επαγγελματικά, θα βρίσκει αυτούς τους ανθρώπους απέναντί του με διαφορετικούς τρόπους, ανάλογα με τις περιστάσεις και διαφορετικά τον καθέναν τους. Θα του δημιουργούν άλλοτε αισθήματα μίσους και εκδίκησης και άλλοτε την τάση να τους αφήσει πίσω του και να διαφορήσει. Θα σας διαβάσω ένα απόσπασμα του βιβλίου που έχει σχέση με αυτό το ζήτημα.
Ο Πέτρος, αφού έχει αρχίσει να δουλεύει στην εταιρεία του Πατέλη, ανακαλύπτει κάτι περίεργο που συμβαίνει μεταξύ του εργοδότη του και του πρώην πεθερού του Τεζόγλου. Κάνει μια συνάντηση με δύο παλιούς του φίλους και πρώην συναδέλφους, μήπως μάθει κάτι περισσότερο. Ο ένας λέγεται Σταμάτης και ο άλλος Αποστόλης. Διαβάζω. Ο Πέτρος ήθελε να πάει την κουβέντα στον Τεζόγλου και τη σχέση του με τον Πατέλη, αλλά δεν έβρισκε αφορμή. Μέχρι που ο Αποστόλης είπε, σαν να διάβασε τη σκέψη του. Το καινούριο αφεντικό σου, ο Πατέλης, ανοίγεται στη Λιανική με franchise. Το άκουσα στην εταιρεία του, είπε ο Πέτρος. Και σε ποιον δίνει μαγαζί με δική του εγγύηση, παρακαλώ? Στον πρώην πεθερό, στον Τεζόγλου. Άντε ρε, εσύ τι λες, έκανε τον ανήξερο ο Πέτρος. Ξέρεις, έκανε εντύπωση στην αγορά αυτό. Οι κακές γλώσσες λένε πως ο Τεζόγλου τον έχει στο χέρι για μια παλιά ιστορία και τον κρατάει καλά. Για λέγε, με αυτά που άκουγε ο Πέτρος δεν μπορούσε να κρατηθεί. Τι να σου πω, λένε πως ο Τεζόγλου έμαθε για μια σχέση του Πατέλη. Τα είχε με μια υπάλληλο ή συγγενή του Τεζόγλου. Ξέρεις, ο Πατέλης έγινε Πατέλης χάρη στην περιουσία της γυναίκας του. Ακόμη και σήμερα ένα διαζύγιο, ιδιαίτερα εις βάρος του, μπορεί να τον πηδονίσει. Να μην σου πω να τον αφήσει επί ξύλου κρεμάμενο. Καλά, και το ξέρεις εσύ και όλη η αγορά, υποθέτω, και έχει μείνει μυστικό? Δεν το πιστεύω. Ο Σταμάτης έδειχνε δύσπιστος. Τι να σου πω, ξέρεις τόσα πόσα κυκλοφορούν και πόσα είναι αλήθεια. Αλλά για εξήγησέ μου, πώς γίνεται να εγγυηθεί ο Πατέλης? Ούτε ζευγάρι να ήταν. Έχεις ένα point, my friend, απάντησε ο Σταμάτης και άλλαξαν θέμα. Λίγο παρακάτω, ο Πέτρος επιβεβαιώνει και από άλλη πηγή αυτά που του είπε ο Αποστόλης. Και σκέφτεται. Άρα ο Τεζόγλου τον είχε για καλά στο χέρι. Αυτός έκανε για χάρη του μία και μοναδική εξαίρεση σε ολόκληρη εμπορική πολιτική, στο νέο χώρο της Λιανικής μάλιστα. Ζητούσε εγγυητική επιστολή ή υποθήκη από όλους τους υποψήφιους συνεργάτες και μόνο για το φίλο του εγγυήθηκε ο ίδιος. Οπωσδήποτε έπρεπε να μάθει με τι τον κρατούσε. Αν τον συνδύαζες με αυτά που είπε ο Αποστόλης, όλα έδαιναν. Να λοιπόν, που συνέχεια το παρελθόν ήταν εκεί και του στήχωνε τη σκέψη. Ήταν μια έμμονη ιδέα κολλημένη στο μυαλό του συνέχεια. Ήθελε με κάθε τρόπο να μάθει τι πραγματικά είχε γίνει, ποιοι τον κυνήγησαν και γιατί, και να βρει τρόπο να τους τιμωρήσει. Ο Πέτρος ήξερε βέβαια πως η μεγαλύτερη εκδίκηση θα ήταν να κερδίζει συνέχεια τα στοιχήματα της επαγγελματικής του ανώδου. Πρώτα για τον εαυτό του βέβαια και ύστερα για να τους εκδικηθεί. Αυτό όμως το πάθος της επαγγελματικής του επιτυχίας, όπως μας λέει και ο συγγραφέας, θα τον σπρώξει ορισμένες φορές να ξεπεράσει όρια που ποτέ δεν θα πίστευε. Αντίβαρο σε όλα αυτά θα αποτελέσει η αδελφή ενός παλιού του φίλου που καλή τύχη θα τη φέρει μετά από χρόνια στη ζωή του. Θα γίνει γυναίκα του και θα αποδειχθεί η γηδεία λίθος που θα τον ελέγχει με τρόπο αγαπητικό, θα τον κρατάει σε ισορροπία και θα του δείχνει το σωστό δρόμο. Αυτή και δύο-τρεις πιστοί και αγαπημένοι του φίλοι. Και το έγκλημα, ποιο είναι το έγκλημα χωρίς τιμωρία? Από ένα σημείο και έπειτα, στο τελευταίο 1/3 περίπου του μυθιστορήματος, θα εμφανιστούν δύο πρόσωπα που θα αποκαλύψουν στον Πέτρο ότι αυτή η τριάδα των άσποδων φίλων, Τεζόγλου, Πατέλη και Αντωνόπουλου, εκτός των άλλων, είναι μια εγκληματική τριάδα. Από αυτή την αποκάλυψη και μετά, το μυθιστόρημα ανεβάζει ρυθμούς και αυξάνει το ενδιαφέρον του αναγνώστη. Σε αυτό το σημείο θα ανοίξω μια παρένθεση για να αναφερθώ στον τρόπο με τον οποίο ο Πέτρος περιγράφει την αγαπημένη του πόλη, την Αθήνα. Πόσο του αρέσουν οι λιακάδες της, οι σκιές όταν σουρουπώνει, καθώς και κάποια συγκεκριμένα μέρη στα οποία επιλέγει να ζήσει σημαντικές προσωπικές του στιγμές. Επίσης μιλάει για όμορφα στέκια, μπαράκια και εστιατόρια όπου σύχναζε σε διάφορες περιόδους της ζωής του και τα οποία επιλέγει μετά την επιστροφή του από τη Γαλλία για να συναντήσει φίλους και συνεργάτες. Αυτά όλα τα νοσταλγούσε όσο ήταν στο Παρίσι και τα χαίρεται πολύ όταν επιστρέφει στην Ελλάδα. Κλείνοντας αυτή τη σύντομη παρένθεση, θέλω να σημειώσω
πως τέτοιου είδους αναφορές στην Αθήνα δίνουν ανάσες στην αφήγηση της σκληρής πραγματικότητας των επιχειρηματικών ανταγωνισμών. Και τώρα θέλω να θίξω ένα ζήτημα που με απασχόλησε ιδιαίτερα. Θεωρώ ότι ο αναγνώστης αυτού του βιβλίου έχει να αντιμετωπίσει μια δυσκολία προσέγγισης, η οποία οφείλεται στο ότι η αφήγηση γίνεται με ορολογία οικονομικού τύπου. Οι όροι ερμηνεύονται από το συγγραφέα, αλλά όπως και να το κάνουμε, οι επιχειρήσεις, τα οικονομικά στελέχη, οι ανταγωνισμοί σε αγορές αποτελούν εμπόδια για κάποιον ο οποίος δεν έχει σχέση με όλα αυτά. Είναι η δική μου γνώμη. Ακόμη και το ερωτικό στοιχείο όπου εμφανίζεται είναι επηρεασμένο από οικονομικά κίνητρα και επιχειρηματικές επιδιώξεις. Έτσι ο αναγνώστης καλείται να υπερβεί αυτού του είδους τις δυσκολίες προκειμένου να προσεγγίσει τα πρόσωπα που πρωταγωνιστούν σε υπαρξιακό επίπεδο. Να κατανοήσει τους χαρακτήρες, τις βαθύτερες αγωνίες, τα ενδεχόμενα τραύματα, τα κίνητρα που τους καθορίζουν. Θα μου πείτε, και αν ακριβώς αυτό είναι το υπαρξιακό ερώτημα της συγκεκριμένης υπόθεσης, το πώς δηλαδή και κατά πόσο συγκροτείται ένα πρόσωπο με βάση τη σχέση του με την οικονομική πλευρά του βίου του, πολύ πιθανό. Ωστόσο τα εμπόδια της αφήγησης με όρους οικονομίας δεν έρονται. Εννοείται πάντα κατά την προσωπική μου άποψη και φυσικά ο καθένας και η καθεμιά από εσάς, αφού διαβάσει το βιβλίο, θα έχει δική του γνώμη, η οποία μπορεί να είναι τελείως διαφορετική από τη δική μου. Θα τελειώσω διαβάζοντας ένα ακόμη απόσπασμα που έχει σχέση με το έγκλημα χωρίς τιμωρία. Ο Πέτρος γνωρίζει τυχαία έναν άνθρωπο που εργαζόταν για πολλά χρόνια στην επιχείρηση του Γεωργιάδη, του παιδερού του Πατέλη, που ήταν και ο ιδρυτής της επιχείρησης, την οποία διεύθυνε πλέον ο Πατέλης. Λεγόταν Αριστίδης Αποστολίδης. Διαβάζω το απόστασμα. Την άλλη μέρα, όπως είχαν συμφωνήσει, συναντήθηκαν οι δυο τους σε ένα παραλιακό καφέ. Ο Αριστίδης Αποστολίδης του ζήτησε αμέσως να μιλάνε στον ελληνικό. Είχε δουλέψει πολλά χρόνια με τον πατέρα Γεωργιάδη, αλλά και τον αδικοχαμένο γιο του, τον κουνιάδο του Πατέλη, λιγότερα χρόνια βέβαια με το γιο. Αυτόν που αυτοκτόνησε, τι να σου πω Πέτρο. Έτσι είπε η αστυνομία και ο ιατροδικαστής. Εγώ ούτε τότε το πίστεψα, ούτε τώρα το πιστεύω. Με το παιδί δουλεύαμε μαζί. Είχε τέτοια όρεξη να ζήσει, να δημιουργήσει. Γιατί να οδηγηθεί στην αυτοκτονία? Δηλαδή κάποιος του έκανε κακόλες? Δεν μπορώ να ξέρω κάτι τέτοιο. Το μόνο που ξέρω σίγουρα ήταν ο Τάσος και η δίψα που είχε για ζωή και δημιουργία. Και πως η αδελφή του η Κατερίνα, σύζυγος του Πατέλη, δεν ανακατευόταν καθόλου στην εταιρεία. Έτσι ο Γιάννης βρέθηκε από το πουθενά, μεγάλο αφεντικό, ο Γιάννης είναι ο Πατέλης. Ξέρεις, πάντα κανείς πρέπει να θυμάται το τι σοφελείται. Εδώ λοιπόν η απάντηση θα μπορούσε να μας οδηγήσει σε διάφορες σκέψεις. Άσε που είχαν σκοτωθεί και οι γονείς τους λίγο πριν. Του είπε κι άλλα πολλά ο Αριστίδης για εκείνη την εποχή. Και ξαφνικά τον ρώτησε. Ένα Δερζόγλου, φίλο του Πατέλη, τον έχεις ακουστά? Το ξέρω καλά. Είναι ο πρώην πεθερός μου. Συνεργάζονταν από παλιά, από το ξέρω. Πριν σκοτωθεί ο Τάσος, οι τρεις τους έκαναν συνέχεια παρέα. Βρίσκονταν κάθε μέρα. Δηλαδή εννοεί ο Τάσος, ο Πατέλης και ο Τεζόγλου. Πριν σκοτωθεί ο Τάσος, οι τρεις τους έκαναν συνέχεια παρέα. Βρίσκονταν κάθε μέρα. Η Κατερίνα γκρίνιαζε στον αδερφό της και στον άντρα της συνέχεια γι' αυτό. Ένιωθε πως ιδιαίτερα ο άντρας της την παραμελούσε και δεν μαζευόταν στο σπίτι. Δεν μου το βγάζει από το μυαλό πως κάτι έκαναν αυτοί οι δύο. Αλλά είπαμε, ο ιατροδικαστής, η αστυνομία, το σημείωμα που υποτίθεται ότι άφησε ο Τάσος, ο γραφολόγος, δύο γραφολόγοι μάλιστα, το θέμα επισήμως έχει κλείσει από τότε. Και τώρα το καλό σημείο της βραδιάς. Ο κύριος Θωμαίδης θα μας απαγγείλει ένα κομμάτι, θα μας διαβάσει ένα κομμάτι. Έχουμε συνεννοηθεί. Ωραία, ωραίο τότε.
Θα χάσετε την ωραία μου φωνή, θα έχετε την ωραία φωνή του κ. Θωμαίδη. Είναι ηθοποιός, το είπα και στην αρχή αυτό. Το είπα και στην αρχή. Καλησπέρα και από μένα. Φώτης Θωμαίδης, λοιπόν, ο τιμητικός τίτλος συμμαθητής στο γυμνάσιο, στο εξατάξιο γυμνάσιο του Γιώργου, συμμαθητής του Γιώργου του Αγγελόπουλου. Και συμπαίκτης. Τώρα καταλαβαίνετε, τώρα τι μπάσκετ παρακολουθούσε ο κόσμος, Ναι. Λοιπόν, έτσι θα υπολογίσουμε λίγο, αγόρασα ένα μηχανάκι τώρα τελευταία. Διάβασα την αγγελία και λέω γιατί το πουλάτε. Κύριε, μου λέει είναι το μηχανάκι, δεν μπορώ γιατί είμαι κοντός. Δεν μπορώ να ανέβω στο μηχανάκι. Τρόμαξα. Λέω πόσο είσαστε, μου λέει είναι 64, λέω εγώ είναι 69, θα τα καταφέρω. Δεν ξέρω, και δικό σας θέμα. Συναντιόμαστε με περιπτώσει, λέω το μηχανάκι, λέω καλά, γιατί είναι ανάγκη να ανεβαίνετε έτσι, το μηχανάκι δεν ανεβαίνετε, διάβασα. Η κοιλιά, κύριε, με εμποδίζει. Λοιπόν, εγώ τα καταφέρνω, ακόμα μπροστά εκεί. Λοιπόν, να μπούμε στο θέμα. Θα σας διαβάσω την εισαγωγή ένα κομμάτι από την αρχή του μυθιστορήματος. Ναι. Αυτό επέλεξε ο Γιώργος. Στο γραφείο του στο Παρίσι, ο Πέτρος, πολύ συγκεντρωμένος, μελετάει τις τελευταίες αναφορές που έλαβε το απόγευμα. Το κουδούνισμα του τηλεφώνου τον διακόπτει κάπως απότομα. Στο τηλέφωνο ήταν η Ζαν. Του είπε πως έφυγε η οικιακή βοήθος και πρέπει να ψάξουν για καινούρια. Έχει τελικά ψύχωση με το προσωπικό του σπιτιού. Έτσι δεν που τους φέρετε, τι πιο λογικό να φεύγουν συνέχεια. Τέλος πάντων, ας πάρει το γραφείο να τελειώνει. Τι τον ζαλίζει τώρα. Bien série d'accord. Αυτά είναι τα γαλλικά που θυμάμαι από το γυμνάσιο. Ουφ, τελείωσε. Έπιασε πάλι να δουλεύει στον υπολογιστή. Λίγο μετά έπιασε τον εαυτό του να χαζεύει τη θέα έξω από το παράθυρο. Το σούρουπο έμοιαζε να βιάζεται να κλείσει τους λογαριασμούς του με το φως. Όταν έφυγε η βοηθός του, η Μπερναντέτ, τα μάζεψε κι αυτός. Δεν είχε και πολλή διάθεση για δουλειά. Θυμήθηκε πως ήταν η επέτειος γνωριμίας του με την πρώην γυναίκα του, την Ιωάννα, και μελαγχόλησε. Δεν του έφταγε μόνο η Ιωάννα και ο τρόπος που του είχε φερθεί. Όλη η οικογένειά της, μα κυρίως ο πατέρας της, δεν τον είχαν χωνέψει από την αρχή, από την πρώτη γνωριμία τους. Όχι πως και ο ίδιος τους είχε συμπαθήσει. Με τη συνεχή τους πίεση την κατάφεραν να ζητήσει διαζύγιο. Έτσι ο Πέτρος βρέθηκε στο Παρίσι, μακριά από την πατρίδα, μακριά από την Αθήνα και το γαλανό ουρανό της Αττικής. Στο αυτοκίνητο, στη διαδρομή για το σπίτι, βυθίστηκε στις σκέψεις της δουλειάς του ξανά. Ήταν ένα έργο το οποίο είχαν αναλάβει που καθώς ήταν ιδιαίτερη σημασία τον απασχολούσε πολύ. Όμως το μυαλό του άρχισε γρήγορα να ταξιδεύει στην πατρίδα, στη βαθιά οικονομική κρίση που είχε περάσει και στη δική του μεγάλη ατυχία πριν 5 χρόνια. Πράγματι είχε σταθεί πολύ άτυχος. Δούλευε τότε εμπορικός διευθυντής στον Αντωνόπουλο. Όλοι όσοι τον γνώριζαν είχαν να λένε για τις επιτυχίες και τις ικανότητές του. Όλοι εκτός από το αφεντικό και τους συμβούλους του. 2 φορές που έμεινε κενή η θέση του γενικού διευθυντή, αντί να τη δώσει στον Πέτρο, πήγε στις εταιρείες επιλογής προσωπικού και χρυσοπλήρωσε για να προσλάβει 2 τύπους, τι να πεις, επίοικος μέτριος. Ειδικά ο δεύτερος που πήρε δεν ήταν σε θέση να πάρει μισή σωστή απόφαση. Άρα βλέπεις ο Αντωνόπουλος νόμιζε πως είχε το αλάθητο, πως τα ξέρει όλα. Ο Πέτρος κατάλαβε ότι δεν είχε μέλλον εκεί. Έπρεπε να ψάξει για άλλη δουλειά, σε άλλη εταιρεία. Χωρίς κανένα διστάγμα την πήρε την απόφαση. Βρήκε μια καλή δουλειά. Διευθυντής πωλήσεων στην ελληνική θυγατρική της Unican, μιας ολλανδικής εταιρείας που πουλάγε ενεργειακά ποτά. Σε άλλο δηλαδή κλάδο. Τελείως διαφορετικό. Τα είχε πάει πολύ καλά. Δεν είχε κάνει κανένα σοβαρό λάθος. Ο Ολλανδός που ήταν επικεφαλής των Βαλκανίων πίστευε πολύ σε εκείνον. Είχαν μια καλή συνεργασία χωρίς προβλήματα. Όμως τα πράγματα στράβωσαν απότομα. Η διοίκηση στην Ολλανδία πήρε απόφαση να κλείσει αμέσως η ελληνική θυγατρική. Έτσι, ξαφνικά, ενώ 2 μήνες πριν τον είχαν προσλάβει μαζί με αρκετούς άλλους, χωρίς να το καταλάβει καλά-καλά, είχε βρεθεί άνεργος και με ερωτηματικό στο βιογραφικό του. Πόσες φορές η ίδια ερώτηση.
Γιατί κύριε Δημητρόπουλε διακόψατε τόσο σύντομα? Κάθε φορά τους έλεγε κι άλλο παραμύθι και τον άκουγαν κουνώντας το κεφάλι με συγκατάβαση. Ακολουθούσε το ευγενικό mail. Προτιμήθηκε άλλος υποψήφιος. Η ανεργία δεν αντέχεται. Να είσαι γεμάτος διάθεση, να έχεις τόση όρεξη για δουλειά και να μην έχεις που να πας όταν ξυπνάς το πρωί. Να σε πιάνει το παράπονο καθώς ακούς ανθρώπους να μιλάνε για τους συναδέλφους τους, τα αφεντικά τους, στην αγορά. Ακόμα και όταν ακούς ή βλέπεις διαφημίσεις για προϊόντα σε κλάδους που ξέρεις, στεναχωριέσαι. Μόνο όποιος έχει ζήσει την ανεργία μπορεί να καταλάβει τον άνθρωπο που έχασε τη δουλειά του. Όλο αυτό δεν να έχει προκύψει επειδή κάποιοι που δεν τους έχεις δει ούτε μια φορά, ούτε θα τους δεις ποτέ, αποφάσισαν να σε απολύσουν μαζί με άλλους για λόγους που κανείς δεν θα μπει στον κόπο να σου εξηγήσει. Τον πρώτο καιρό ήταν ψύχρεμος. Άλλωστε η Ιωάννα και όλοι οι φίλοι και οι γνωστοί του έλεγαν ότι δεν πρέπει να ανισχύει. Είχε τόση εμπειρία, τόσες τέτοιες σπουδές, τέτοιο βιογραφικό. Αυτό το όνομα στην αγορά, στο τέλος. Μετά από μερικούς μήνες όμως ο εκνευρισμός του δεν μπορούσε να κρυφτεί. Ήταν και αυτή η αίσθηση πως κάποιος πήγαινε στις πόρτες που χτυπούσε και τις έκλεινε. Μια μέρα άκουσε κατά τύχη τον πεθερό του να λέει στην Ιωάννα: «Δεν το καταλαβαίνεις, δεν θέλει να βρει δουλειά αφού έχει τα κοροϊδά που τον ταΐζουν». Αυτός το ήξερε. Πώς άντεξε και δεν είπε τίποτα? Συνέχισε την προσπάθεια, ενώ παράλληλα έπιασε μια πρόχειρη δουλειά χωρίς ασφάλιση σε ένα φιλοέμπορο προμηθευτή μίνι μάρκετ. Πήγαινε σε αυτά τα μαγαζιά πόρτα-πόρτα για πωλήσεις και παραγγελιοληψία. Να βγάζει το χαρτζηλίκι του τουλάχιστον. Τελειώνει και το επίδομα ενεργείας. Όμως μια μέρα η Ιωάννα του είπε ορθά κοφτά και χωρίς πολλά ότι χωρίζουν και πρέπει να φύγει από το σπίτι. Σύντομα κατάλαβε ότι αυτοί και ο πεθερός του είχαν μπλοκάρει όλους τους κοινούς λογαριασμούς και τις κάρτες. Το σοκ δεν κράτησε πολύ. Η βίαιη προσγείωση στην πραγματικότητα, στην αλήθεια της σχέσης του με την Ιωάννα, δούλεψαν θεραπευτικά. Τον βοήθησαν να καταλάβει τους ανθρώπους γύρω του. Είδε καθαρά πως οι περισσότεροι τον συμπαθούσαν υπό αίρεση, υπό προϋποθέσεις. Όχι πως ήταν, αλλά όπως έπρεπε κατά τη γνώμη τους να είναι. Όμως ο πεθερός του δεν τον συμπαθούσε ούτε έτσι. Αυτός ο άνθρωπος τον αντιπάθησε από την πρώτη στιγμή και του το έδειχνε χωρίς κανένα δισταγμό με όλους τους τρόπους. Και να τώρα τον έβγαζε και τεμπέλη. Μπορεί να είχε προσπαθήσει κιόλας να τον εμποδίσει να βρει δουλειά. Ίσως αυτός να κρυβόταν πίσω από όλες τις απορρίψεις που βίωσε όλο αυτό τον καιρό. Άλλωστε συνεργαζόταν με όλους τον κλάδο, όπου κυρίως ο Πέτρος προσπαθούσε να βρει δουλειά. Άσε που συνεχώς καμάρωνε για τις γνωριμίες που είχε στην αγορά. Για να δείχνει πόσο σπουδαίος ήταν, αποκαλούσε όλους τους γνωστούς μεγαλοεπιχειρηματίες με τα μικρά τους ονόματα. Η ευκαιρία για τη Γαλλία εμφανίστηκε μια μέρα εντελώς αναπάντεχα, όπως συμβαίνει σχεδόν πάντα με τα πράγματα που αλλάζουν τη ζωή μας. Ο φίλος Θωμάκης, ένας από τους λίγους που δεν εξαφανίστηκαν όταν έμεινε άνεργος, του είπε για μια ελληνική εταιρεία που ζητούσε ένα στέλεχος ακριβώς σαν γι' αυτόν για το υποκατάστημά της στο Παρίσι. Το αφεντικό θα προτιμούσε Έλληνα εμπιστοσύνης μετά τις εμπειρίες που είχε με τους Γάλλους. Ο Πέτρος είχε κάνει μεταπτυχιακό στη Γαλλία, ήξερε τη γλώσσα πολύ καλά, τις νοοτροπίες στη χώρα αυτή. Γενικά είχε όλες τις προϋποθέσεις. Πολύ γρήγορα τα βρήκανε. Τι να ζητήσει άλλωστε στην κατάσταση που είχε βρεθεί. Και να τον λοιπόν στο Παρίσι. Δυσκολεύτηκε τον πρώτο καιρό, του έλειπε η πατρίδα. Τι να κάνει όμως, θέλοντας και μη, προσαρμόστηκε. 2 μήνες μετά, καθώς γνώρισε τη Ζαν, η ζωή του έγινε πιο εύκολη. Είχε πάει ένα απόγευμα στο γραφείο του ως εκπρόσωπος της οικογενειακής επιχείρησης με μηχανήματα συσκευασίας που είχε κληρονομήσει και λειτουργούσε με τον αδερφό της, να συζητήσουν για μια δουλειά. Και γρήγορα λοιπόν η γνωριμία τους προχώρησε. Δεν μπορούμε να πούμε πως ήταν, πώς να το πει κανείς, έρωτας, όμως υπήρχε κάτι, μια έλξη, μια συμπάθεια, περνούσαν καλά. Σύντομα βρέθηκαν να μένουν μαζί στο σπίτι της. Η Ζάνη είχε χάσει μικρή και τους 2 γονείς της και είχε μεγαλώσει με μία θεία της. Όλη της η οικογένεια είχε οικονομική άνεση. Μία άλλη θεία της είχε παντρευτεί ένα πολύ πλούσιο, σχεδόν μεγιστάνα. Δεν είχαν δικά τους παιδιά και μετά το θάνατο του συζύγου της και αργότερα της θείας της,
η Ζάνη τα κληρονόμησε όλα. Έτσι, ο Πέτρος βρέθηκε χωρίς να το πολύ καταλάβει σε ένα τεράστιο σπίτι με οικιακή βοηθό και συγκεκριμένο πρόγραμμα. Αισθανόταν κάπως άβολα με όλα αυτά, αλλά για το γατήρι της Ζαν το παρέβλεπε. Άλλωστε, δεν είχε κανένα παράπονο από την ίδια και τη συμπεριφορά της. Ποτέ δεν είπε ή έκανε κάτι που να του θυμίζει τη διαφορά τους. Το αντίθετο θα έλεγε κανείς. Το σπίτι ήταν πολύ όμορφο, δίπατο, με ένα ωραίο κήπο. Τον φρόντιζε ένας ηλικιωμένος κυπουρός, ο Αλέν, που ήταν εκεί από τον καιρό που ζούσε η πλούσια θεία. Η Ζαν τον αγαπούσε πολύ, το ίδιο και αυτός. Την ήξερε από μικρό κοριτσάκι, τότε που έτρεχε και του χαλούσε τα παρτέρια. Να ευχαριστήσω θερμά τον κύριο Καψάλη, τον Γιώργο τον Ξανθάκο και τον κύριο Θωμαίδη που μίλησαν σήμερα εδώ. Να δώσω το λόγο στον Γιώργο αν θέλει κάτι να πει, που θα θέλει. Καλησπέρα και από μικροφόνο. Σας ευχαριστώ πολύ όλους από καρδιάς για την παρουσία σας. Θα ήθελα με κάθε ειλικρίνεια σχόλια όταν διαβάσετε το βιβλίο. Με ενδιαφέρει ιδιαίτερα η γνώμη όλων και να πω εδώ κάτι σχετικά με τη δυσκολία που έχει κάποιος αν δεν έχει ζήσει στον χώρο των επιχειρήσεων στο οποίο κινείται ο Πέτρος Δημητρόπουλος, ο κεντρικός ήρωας του μυθιστορήματος. Και σχολιάζοντας έμεσα αυτό που είπε ο Γιώργος, με τον οποίο λιώσαμε πάνω στο κείμενο και τον ευχαριστώ, θα το πούμε όλα. Η προσπάθειά μου ήταν κυρίως να παλέψω με τα συναισθήματα του ήρωα. Αν το κατάφερα ή όχι θα το πείτε εσείς, διαβάζοντας το βιβλίο. Το πλαίσιο στο οποίο κινείται όντως είναι των επιχειρήσεων, γιατί ο ίδιος είναι στέλεχος ιδιωτικών επιχειρήσεων, αλλά το κυριότερο θέμα μου, αυτό που προσπάθησα να δώσω, είναι τα συναισθήματά του και τον αγώνα του τον συνεχή, καθώς καλείται να περάσει όρια. Στις επιχειρήσεις, αυτός ο οποίος τηρεί κάποιους βασικούς αξιακούς κανόνες, κατά τη γνώμη μου και την εμπειρία μου, και εδώ υπάρχουν και συνάδελφοι που μπορούν να το σχολιάσουν και άνθρωποι που έχουν δουλέψει ανάλογα, τελικά, επειδή όπως λέει το στερεότυπο η αγορά μιλάει και ανταμείβονται όσοι τηρούν κάποιες αξίες και ζορίζονται και υποφέρουν και δέχονται και έχουν προβλήματα όσοι τις παραβιάζουν και στον βαθμό που τις παραβιάζουν. Να ευχαριστήσω την Άρτεμη, την εκδότρια, για την εμπιστοσύνη για άλλη μια φορά. Τον Γιώργο τον Ξανθάκο που πραγματικά δούλεψε πολύ και δουλέψαμε πολύ για να... και το κείμενο που τελικά έχετε στα χέρια σας είναι, θέλω να πιστεύω και ο ίδιος μπορεί να το πει, πάρα πολύ καλύτερο από το αρχικό και η συμβολή του καθοριστική. Να ευχαριστήσω τον Θάνατο Καψάλη που μου έκανε την τιμή να έρθει και να κάνει αυτή την πολύ ωραία παρουσίαση και να με συγκρίνει με τον Μπαλζάκ. Θεέ και Κύριε. Θεέ και Κύριε που τον βρήκε τον Μπαλζάκ. Τον βοήθησε ο Έγγελσης. Όπως είπε ο Θάνος, ήμασταν μαζί στην αεροπορία και είχαμε πολύ μεγάλες συζητήσεις και με βοήθησε πάρα πολύ τότε να γνωρίσω τη λογοτεχνία στην οποία ήταν πιο μπροστά. Να το πούμε και αυτό. Και να ευχαριστήσω τον Φώτη, ο οποίος, να σημειώσω ότι παίζει σε μια παράσταση που αν δεν την έχετε δει στο Δημοτικό Θέατρο Πειραιά, να πάτε να τη δείτε. Το λέω χωρίς, είναι εξαιρετική παράσταση και θα δείτε και πόσο καλός ηθοποιός είναι ο Φώτης, παρότι ο ρόλος του δεν είναι
και ο μεγαλύτερος. Είναι στο Δημοτικό Θέατρο Πειραιά, Φωνιάς, έγκλημα και αθώος. Βασίζεται και σε πραγματική ιστορία και είναι συγκλονιστική και η πραγματική ιστορία. Νομίζω ότι θα συνεχίσει και την επόμενη σεζόν, σωστά? Σωστά. Άρα έχει νόημα η σύστασή μου. Σας ευχαριστώ πάλι όλους, ευχαριστώ την Άρτεμη, τον Γιώργο, τον Θάνο και τον Φώτη, και αν θέλει κάποιος να ρωτήσει κάτι ή να κάνει μια παρατήρηση, εδώ είμαστε να τον ακούσουμε.